Έτσι, από την ταράτσα στο μπαλκόνι, Θα πες κανένα μένα κάτω, πας καρφί. Δίδικο. Τι θέλεις? Ναι. Πήγες βόλτα, εντάξει, καλά ήτανε. Κάνα κλαδάκι δεν μου φέρες εδώ πέρα. Να όπως το έπιασες ποντίκι. Νουλή. Εντάξει, όμορφος Νουλή, εντάξει. Όμορφος. Νουλή. Όμορφος σε λέω, όμορφος, κούκλος. Θεός. Στο Νουλή και τι είδε στο καθρέφτη. Η Ρίκα εδώ. Κύριε, είναι κουκλάρα.